Γεια σας παιδιά, Σαββακλής εδώ και σήμερα παίζουμε το Dragon Balls, κάπως έτσι. Το έχουν 3 ή 2 ξαδέρφια μου και είπα να το παίξω κι εγώ. Μη μου πεις ότι τώρα είναι όπως το Summoners War. Θα τρελαθώ. Oh my gosh, fuck my life. Τουλάχιστον βλέπουμε εδώ τις οδηγίες. Τσίκα. Oh my gosh. Εξάλλου δεν φοράω για κάποιο λόγο μπλούζα. Φοράω μόνο παντελόνι. Τα levels. Μάλλον είναι τα levels. Level 1, level 2. Αυτό δεν κάνω. Καλά. Okay. Πείτε μου στα σχόλια πώς παίζετε. Απλά θα το δω λίγο. Και πείτε μου στα σχόλια πώς παίζετε όσοι το ξέρετε. Δηλαδή από τα ξαδέρφια μου όσοι το ξέρουν. Να μου πούνε πώς παίζουν. Πώς παίζουν. Καλά. Αγράμματος. Τέλος πάντων. Πώς παίζετε. Alright. Σταματάω εδώ το βίντεο και επιστρέφουμε μόλις φορτώσει όλο. Λοιπόν παιδιά, επιστρέψαμε, αλλά δεν ξέρω καν τι... Λοιπόν, συγγνώμη για αυτό, αλλά πίνα νερό. Αλλά πλάκα κάνω. Λοιπόν, δεν φορούσα ακουστικά. Πλάκα κάνω. Ναι, βασικά. Επιστρέψαμε, αλλά δεν ξέρω καν τι κάνω. Τι πρέπει να κάνω. Ρετρί, άιντε. Δεν ξέρω καν. Δεν το έχω ξαναπαίξει. Πρώτη φορά που το παίζω. Γι' αυτό το λόγο. Ναι. Λοιπόν, γράψτε μου στα comments please πώς παίζετε. Δεν ξέρω πώς παίζεις. Τέλος πάντων, Κέρι. Αυτό ήταν το επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε. Please, όσοι ξέρετε πώς παίζετε, γράψτε μου στα comments πώς παίζετε. Εγώ δεν το έχω ξαναπαίξει. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!